Δίπλα είναι η τρίτη, στα 150 Hz. Να το πλάτος της. Η πέμπτη, να το πλάτος της. Η έβδομη και ούτω καθεξής. Και βλέπετε ότι καθώς πηγαίνουμε προς το τέλος, οι αρμονικές χάνονται. Αυτό λοιπόν, η σύνθεση, η συστάδα των αρμονικών συνιστοσών συγκροτούν τελικά έναν αρμονικό συνολικό συντελεστή παραμόρφωσης της τάξης του 2,6%, όπως είδαμε προηγουμένως. Εδώ βλέπουμε, είναι ένα ενδιαφέρον γράφημα, ελπίζω να το βλέπετε, να έχει αποτυπωθεί κάπως καλά, είναι κυματομορφές της τάσης, αλλά και του ρεύματος ενός δαμπτήρα φθορισμού στα 15 W. Ενώ η τάση είναι σχεδόν εντάξει, το ρεύμα είναι ισχυρά παραμορφωμένο. Ο λόγος είναι ότι ακριβώς τα μη γραμμικά φορτία έχουν αυτή την ιδιότητα να απορροφούν από το δίκτυο ισχυρά μη γραμμικές ημιτονοειδή ρεύματα και εξαιτίας αυτών να παράγονται τελικά, να παράγονται δυστυχώς στο δίκτυο αρμονικές τάσεις και να κυκλοφορούν και να εφαρμόζονται και σε άλλα φορτία. Δεν θα ήθελα να πω και να αναφερθώ σε όλες αυτές τις αρνητικές τις επιπτώσεις των αρμονικών συνιστοσών. Άλλωστε, ο συνάδελφος, ο κ. Κώστας, ο Αρχιερείου, αργότερα θα πει, Δημητρίου, θα πει αργότερα ειδικότερα για τα θέματα αυτά. Είναι άλλωστε πάρα πολλά και δεν άξιζε τον κόπο να τα λέμε δύο φορές. Επίλυση, επίσης, θα αναφερθούν αργότερα με σαφήνεια. Ωστόσο, μονολεκτικά θα μπορούσε να πει κανείς φίλτρα αρμονικών, τεχνικές μείωσης αρμονικών σε ηλεκτρονικά ισχύως. Ήδη τα περισσότερα ηλεκτρονικά ισχύως, οι αντιστροφείς δηλαδή, είναι εξοπλισμένοι με δικούς τους τρόπους και μεθόδους μείωση των αρμονικών, κυρίως μέσω τεχνικών SPWM, δηλαδή Sinusoidal Pulse Width Modulation Techniques ή Patel και Hoft για συγκεκριμένες αρμονικές ή άλλου τύπου. Διπλά διαστασιολογημένη ουδέτερη ή ξεχωριστή ουδέτερη, αποζεύτες, μετασχηματιστές ειδικοί, θωρακισμένοι μετασχηματιστές απομόνωσης κτλ. Στελεστής ισχύως. Ένα θέμα που επίσης γνωρίζουμε, αλλά το οποίο έχει αρκετά μεγάλη ασάφεια και υπάρχει μια σύγχυση για το θέμα αυτό. Να πούμε ότι εφόσον καταλάβαμε ότι υπάρχει όχι μόνο η βασική αρμονική συνιστόσα που είναι η ωφέλιμη στα 250 Hz και προφανώς εκεί και σε αυτή, έτσι, υπάρχουν όμως και για κάθε αρμονική συνιστόσα μια συγκεκριμένη ισχύς. Είναι για νη η τάξη της κάθε αρμονικής, η τάση επί το ρεύμα της κάθε αρμονικής επί το συνημήτανο φ σε εκείνη τη συχνότητα. Στα 150 Hz διαφορετικό, στα 250 Hz διαφορετικό. Συνεπώς, για κάθε μία από αυτές τις συχνότητες υπάρχει μία συγκεκριμένη ισχύς, ενεργός ισχύς. Το σύνολο της ενεργού ισχύως είναι το σύνολο όλων των επιμέρους, της πρώτης, της τρίτης και ούτω καθεξής. Το ίδιο ισχύει, τούτο αυτό ισχύει και για την άεργο ισχύ, όπου το σύνολο της άεργου είναι όλο το σύνολο των υπολείπων. Ωστόσο όμως, ο συντελεστής ισχύως, το συνολικό κοσφί της εγκατάστασης, αν το θέλουμε έτσι, είναι το σύνολο της ενεργού ισχύως για το σύνολο της αέργου ισχύως, που περιέχει στην πραγματικότητα και όλες τις αρμονικές συνιστώσεις μέσα και ό,τι αυτό συνεπάγεται. Πρέπει να κρατιέται, όπως γνωρίζουμε όλοι, κοντά στο ένα, δηλαδή η εγκατάσταση να καλύπτει τις απαιτήσεις σε άργα από μόνη της, κυρίως μέσω της εγκατάστασης πυκνοτών αέργου ισχύως, όπως γνωρίζετε και όπως φαίνεται στην πλανή φωτογραφία. Ο θόρυβος και οι αιχμές, καθώς ακμές, είναι στην πραγματικότητα ο θόρυβος ένα σήμα με ένα πολύ ευρύ φάσμα συχνότητας που υπερτίθεται πάνω στην τάση. Παράγεται κυρίως από υψή συχνό τηλεπικοινωνιακό εξοπλισμό. Η ακμή, ένα φαινόμενο που προκαλείται από το εσωτερικό κύκλωμα των ελεκτών με διαμορφωτές κτλ. Βλέπουμε εκεί που ζητείται κάποιες στιγμές ισχυρό ρεύμα και για αυτόν τον λόγο έχουμε εκείνη τη στιγμή μια βύθιση αυτόματη της τάσης και εμφανίζεται το φαινόμενο των αιχμών αυτών. Όλα δεν πηγαίνουν τυχαία. Η διεθνής κοινότητα έχει θεσπίσει πάρα πολλά πρότυπα προκειμένου να όλες αυτές οι διαταραχές που έτσι γρήγορα παρακολουθήσαμε, ελπίζω όμως κατανοητά, να έχουν κάποια όρια. Το πρότυπο EN 50-160, μεταξύ άλλων προτύπων, θέτει όρια για κάθε διαταραχή
και όχι μόνο, αλλά θέτει και τη χρονική περίοδο της μέτρησης της κάθε διαταραχής. Υπάρχουν χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση οι οποίες δεν τους αρκεί αυτό το πρότυπο και έχουν ήδη προχωρήσει σε αυστηρότερα πρότυπα και υιοθετούν αυστηρότερα πρότυπα για αυτούς. Στην Ελλάδα, ας μην πω περίπου τι γίνεται, διότι το πρότυπο αυτό και να υπάρχει δεν ελέγχεται από κανένα και δεν ενδεχομένως ακολουθείται και ούτε τιμωρείται και κανείς. Είτε καταναλωτής άμα παράγει άσχημη ενέργεια προς το δίκτυο, είτε ο ΔΔΕ ή οποιοσδήποτε πάροχος που δίνει ενδεχομένως άσχημη ενέργεια προς τους καταναλωτές. Θα έπρεπε λοιπόν να υπάρχει μια αμφίδρομη, τίμια κατάσταση συνεργασίας, όπου οι μεν καταναλωτές θα πρέπει να λαμβάνουν τα μέτρα τους να μην λερώνουν σε εισαγωγικά το δίκτυο με κακή ποιότητα ρεύματος, αρμονικών ρευμάτων, και από την άλλη μεριά ο πάροχος να έχει και αυτό στα μέτρα του, ώστε να αποζημιώνει όταν και όποτε πρέπει. Επίγνωση του προβλήματος, ένα τεράστιο θέμα, το οποίο είναι στις μέρες μας και ερχόμαστε λίγο πιο πολύ πρακτικά, να δούμε τι κάνουμε. Η επίγνωση είναι η έναρξη της επίλυσης. Αν ξέρουμε ποιο είναι το πρόβλημα, αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε και πώς λύνεται. Έτσι, ένα ενδιαφέρον ερωτηματολόγιο, πάμε λίγο σε κάτι πιο light, αλλά εξίσου σημαντικό, κάναμε στο εκπαιδευτικό προσωπικό του ΤΕΙ Πειραιά, που στην πραγματικότητα είναι όλοι τους με κάποιο επίπεδο και με κάποια γνώση των θεμάτων αυτών. Δεν είναι δηλαδή το καθεαυτού ιδανικό δείγμα, ωστόσο όμως και αυτό το ερωτηματολόγιο έδειξε διάφορα θέματα. Παρατηρήσατε κάποιες ακόλουθες διαταραχές στον εργαστηριακό εξοπλισμό ή το γραφείο σας? Είδαν διακοπές τροφοδοσίας, είδαν με πάρα πολύ, προφανώς αυτό είναι το πιο εύκολο να το πει κανείς, διακυμάνσεις της τάσης, διακυμάνσεις της συχνότητας. Εγώ απορώ πώς είδαν διακυμάνσεις της συχνότητας, είναι ένα θέμα, όπως είπαμε, που παρατηρείται περισσότερο στα νησιά, αλλά εντάξει, υπάρχει σε κάθε περίπτωση και μία τάξη που μπορεί να πει, ας πούμε, και κάτι λαθασμένο σε κάθε ερωτηματολόγιο. Καμιά από αυτές δεν είδα τίποτα, δεν ξέρω, δεν απαντώ. Ένα σημαντικό ποσοστό πάντως άρχισε να βλέπει κάποιες διαταραχές. Αν είναι έτσι τα πράγματα, μήπως μπορεί να πει κανείς σε ποια διαταραχή περισσότερο παρατηρήσατε? Άρχισαν λοιπόν πάρα πολλοί συνάδελφοι να λένε ότι μία υπέρταση που μου έκαψε κάτι ήταν 20%, βυθείς της τάσης, ναι, γιατί μπορεί να το είχα συνδεδεμένο κάποιο όργανο και να το είδα, σε τύπ και ζάκ μεταβατικές υπερτάσεις, με μία αναλογία αυτή, με μία ποσοστικοποίηση, με έτσι μεγαλύτερο τις αιχμές και τις ακμές, τις οποίες σαν έτσι πολύ γρήγορες υπερτάσεις μπορεί να υπάρχουν για κάποιους λόγους και να τους ενόχλησε κάποιον εξοπλισμό και εξ αυτού να συνήγαγαν το αποτέλεσμα ότι μάλλον ήταν κάτι τέτοιο. Τι μέτρα πήρατε? Εδώ ερχόμαστε στην ουσία. Ειδοποίησατε την τεχνική υπηρεσία του ΤΕΙ. Όλοι αυτό κάνουν, ας πούμε, και λένε εδώ πέρα θα πρέπει να πάρουμε την τεχνική υπηρεσία να μας το λύσει. Δεν μπορούσε να ανταποκριθεί κανείς από εκεί, γιατί είναι ειδικότερα θέματα. Ειδοποίηση του ΔΔΕ, άλλη παρέμβαση που μπορεί να υπήρχε ή δεν έκανα τίποτα. Κάποιοι μπορεί να βάλαν και λίγο χέρι στην εγκατάσταση ή κάτι να έκαναν, μπορεί να σήκωσαν ένα διακόπτη, να έκαναν κάτι απλό. Αλλά δεν έκανα τίποτα, επίσης ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Γενικότερα όλοι επαφίεται στο να πάρω κάπου να δω τι να κάνω, αλλά όχι να κάνω κάτι μόνος μου ή να διαγνώσω την κατάσταση. Ενδεικτικό, αν αυτό γίνεται μεταξύ ημών, θα ήθελα να σας πω ότι αυτό γίνεται κατά κόρον στους άμεσα ενδιαφερόμενους. Στις ίδιες τις βιομηχανίες, τις βιοτεχνίες, στα μεγάλα εμπορικά κέντρα. Δεν έχουν γνώση, ούτε έχουν πάρει μέτρα σε ένα ποσοστό 75% τρόπων διάγνωσης προβλημάτων στις ίδιες τους τις επιχειρήσεις. Θα θέλατε να μάθετε την αιτία της διαταραχής? Παρόλο που δεν έκαναν τίποτα όλοι, παρόλο που όλοι ήθελαν να μάθουν όμως γιατί λόγο έγινε αυτό. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχει διάθεση να μάθουμε τι κρύβεται πίσω από αυτόν τον κόσμο των διαταραχών που περιγράψαμε προηγουμένως και να δούμε στην πραγματικότητα πώς αυτό μπορεί να επιληθεί. Πώς μπορεί να επιληθεί? Διάγνωση του προβλήματος. Ένα όργανο, το ΧΙΟΚ 3198, απαραίτητος και υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα, δεν θα ευθύνεις, φλούκε, το μετρέλ, ένα σωρό όργανα. Η διάγνωση του προβλήματος είναι η αρχή της επίλυσης του και γίνεται μέσω αναλυτών ηλεκτρικής ενέργειας και ισχύως.
σύνδεση γίνεται και στις τρεις φάσεις, και με αμπεροτσιμπίδες και με αναφάση με το αντίστοιχο καλώδιο χρώματος, όπως το βλέπουμε στο σχήμα από κάτω. Να η σύνδεση, για παράδειγμα, στο κτίριο Ζ που βρίσκομαι εγώ, στο κτίριο των ηλεκτρονικών μηχανικών. Βλέπουμε πως έχουμε συνδέσει τις αμπεροτσιμπίδες, συνδέσαμε και τα ρεύματα και τους ακροδέκτες, τα χρονοδυλάκια για την τάση. Και βλέπουμε μετά τι είδους μετρήσεις πήραμε. Βλέπουμε εδώ αρμονικές συνιστώσεις της τάσης και του ρεύματος, τι υπήρχαν σε κάθε περίπτωση. Και μετά βλέπουμε ποια είναι η διακύμανση της συχνότητας. Βλέπουμε ότι υπήρχε, μην το βλέπετε έτσι μεγάλο, είναι 50,02. 0,2, όχι 20, αλλά λοιπόν είναι πάρα πολύ μικρή διακύμανση της συχνότητας. Συνεπώς είναι στην πραγματικότητα, αν το έκανε κανένας με τους άξονες από 0 έως 50, θα ήταν μια ευθεία γραμμή. Πάρα πολύ λίγο κατσαρή. Η διακύμανση του ρεύματος ήταν μεγαλύτερη και οφειλόταν κυρίως όπου βλέπετε αυτά τα τσαφ, από ό,τι είδαμε όταν κάποιος έπαιρνε κάποια τεράστια σανσέρ τα οποία έχουμε. Γενικά είναι στα 120 Α. Βλέπουμε τη διακύμανσή της κατά τη διάρκεια της ημέρας, το ίδιο και τις τάσεις. Ειδικότερα κάτι, τα όργανα αυτά έχουν την ικανότητα, όταν τα βάλεις και τα κουμπώσεις για ένα χρονικό διάστημα να μετρούν, όταν υπάρξει κάποια διαταραχή την οποία μέσα τους αντιλαμβάνονται αμέσως. Γιατί έχουν μέσα τους περασμένο το σύστημα EN50160 που σας περιέγραψα προηγουμένως, κάνουν σύγκριση ανά πάσα στιγμή με αυτό και βγάζουν λοιπόν εδώ πέρα ποια είναι η διαταραχή, την ανιχνεύουν, την τσιμπάνε με λίγα λόγια και στην παρουσιάζουν. Έτσι λοιπόν εδώ πέρα για παράδειγμα βλέπουμε, όπως το είδαμε προηγουμένως αυτό στα διάφορα διαγράμματα τα θεωρητικά, να όμως και τα πρακτικά. Βλέπουμε ότι έχουμε ασυμμετρία, έχουμε βυθίσεις δύο φάσεων εδώ και της τρίτης ακόμα περισσότερο. Άρα λοιπόν σε ένα τριφασικό σύστημα έχουμε και τις τρεις φάσεις να βυθίζονται, τη μία εξ αυτών ακόμα περισσότερο. Μία διαταραχή που περιγράψαμε προηγουμένως τις επιπτώσεις και τους τρόπους επίλυσης. Σαν συμπεράσματα από αυτή την ολιγόλεπτη εισήγησή μου, ήθελα να πω και να μας μείνει στο μυαλό ότι γενικά το θέμα της ποιότητας της παρεχόμενης ηλεκτρικής ισχύως είναι πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Και ο λόγος είναι ότι οδηγούμεθα σε μια εποχή όπου, όπως βλέπετε κι εσείς, όλο και περισσότερα προηγμένα εξαρτήματα κυκλοφορούν ως φορτία και τα οποία καλούμαστε να καλείται το σύστημα να καλύψει. Αύξηση λοιπόν των μη γραμμικών φορτίων σημαίνει αύξηση στην πραγματικότητα διαφόρων διαταραχών. Και αυτό σημαίνει γενικότερα και γύρανση εξοπλισμού και γύρανση και φθορές κτλ. Όλα αυτά τα πράγματα προβληματίζουν την επιστημονική κοινότητα και γι' αυτό θεσπίζονται με έναν αργό τρόπο, αλλά πάντοτε και κάποια πιο αυστηρά πρότυπα, τα οποία πρέπει να ακολουθούνται. Κυρίως υπάρχει έλλειψη ενημέρωσης γύρω από τις διαταραχές για τις ποιότητες ισχύως και τις επιπτώσεις που μπορεί να έχουν στον ηλεκτρικό εξοπλισμό. Γνωστές σε όλους παραμένουν οι βυθίσεις λόγω και της ορατής απώλειας στην παραγωγή που αυτές προκαλούν. Σε μεγάλο πλήθος δεν υπάρχει σοβαρός προστατευτικός εξοπλισμός, είτε αυτοί είναι μεγάλες εμπορικές επιχειρήσεις, είτε είναι βιομηχανικές, και γι' αυτόν τον λόγο και προφανώς και δεν έχουν και τα απαραίτητα μετρητικά όργανα για να κάνουν κάτι. Σίγουρα είναι ακριβά, αλλά κάποια επιχείρηση θα έπρεπε να έχει αυτό το εργαλείο στο χέρι της. Από την πλευρά των καταναλωτών αγνοούνται οι διαταραχές που εισάγουν στο δίκτυο. Υπάρχουν σοβαρές απώλειες εισοδήματος από διαταραχές του δικτύου. Ξέχασα να σας πω κιόλας, υπάρχουν πραγματικά πολύ μεγάλες απώλειες τόσο στα φωτοβολταϊκά όπως σας περιέγραψα, όσο και στα αιωλικά. Για παράδειγμα, ιδιαίτερα στα νησιά όπου υπάρχουν αιωλικά, αν και η ανεμογεννήτρια δει ένα σύστημα, μια απώλεια, μάλλον ένα πρόβλημα στην παρεχόμενη ηλεκτρική ισχύ, βγαίνει εκτός και ενώ μπορεί να υπάρχει θαυμάσιος άνεμος, αυτή δεν παράγει και δεν δίνει ενέργεια. Άρα λοιπόν υπάρχει σοβαρότερη απώλεια εισοδήματος και παροχής ισχύως για λόγους οι οποίοι προέρχονται από το ηλεκτρικό δίκτυο. Πρέπει να λάβει λοιπόν ο ΔΔΕ και η ΔΕΗ σοβαρότερα μέτρα διασφάλισης της παρεχόμενης ισχύως, το ίδιο και από τη μεριά τους οι περισσότεροι καταναλωτές. Και γενικότερα υπάρχει σίγουρα η τεχνογνωσία για την ανάλυση των προβλημάτων και έβρεση λύσεων και εμείς σαν ΑΕ Πειραιά, τεχνολογικού τομέα, όπως
προετοιμαστήκαμε. Είμαστε στη διάθεση όλων και να συνδράμουμε στην οποιαδήποτε επίλυση προβλήματος, το οποίο αυτό μπορεί να ανακύψει και να ενσκύψουμε όλοι μαζί στο πρόβλημα και να βρούμε έναν τρόπο επίλυσης. Δεν έχω λόγια να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας και στη διάθεσή σας αργότερα ή και στο διάλειμμα για οποιαδήποτε ερώτημα να μπορεί να έχει προκύψει από αυτή την ίσως λίγο βιαστική, αλλά ελπίζω όχι ανιερή παρουσίαση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Βόκα. Παρακαλώ, καθίστε. Τελειώνοντας την πρώτη εισήγηση, περνάμε στη δεύτερη. Το πρόβλημα των αρμονικών, ενδεικτικά παραδείγματα, εμπειρίες εφαρμογής τεχνικών λύσεων. Την παρουσίαση θα την κάνει ο κύριος Κωνσταντίνος Δημητρίου, διπλωματούχος μηχανικός. Θα μου επιτρέψετε, καταρχάς, να ξεκινήσω με τη σύντομη την παρουσίαση ποιος είμαι. Να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα για το ότι είσαστε όλοι εδώ. Σας ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε να σας αναπτύξω τις απόψεις μου. Ευχαριστώ ιδιαίτερα το Προεδρείο για την τιμή την οποία μου έκανε να έχω την εισήγηση αυτή. Να ξεκινήσω λέγοντας απλά ότι ασχολούμαστε με το κομμάτι του αλεξικέραυνου, της γείωσης, της προστασίας από υπερτάσεις, το κομμάτι της εξίσωσης δυναμικού, των ισοδυναμικών γεφυρώσεων, με ειδικές μετρήσεις και με το κομμάτι των οργάνων μέτρησης. Η εταιρεία μας στην τεχνική ανάπτυξη είναι πιστοποιημένη από το Γερμανικό Ινστιτούτο EDE, διαπιστευμένη για το κομμάτι των ελέγχων, με ειδίκευση στο κομμάτι των φωτοβολταϊκών εγκαταστάσεων. Η εταιρεία μας επίσης είναι πιστοποιημένη ως ένας πραγματογνώμονας των γερμανικών ασφαλιστικών εταιριών και απλά θα μείνω στο κομμάτι αυτό, γιατί αρκετές πληροφορίες τις οποίες έχω, τις έχω ουσιαστικά από την Ένωση και από τα στοιχεία, από τα στατιστικά στοιχεία των γερμανικών ασφαλιστικών εταιριών. Γενικώς έχουμε ακολουθήσει και έχουμε πιστοποιηθεί από αρκετούς οίκους και από αρκετές εταιρείες. Η εταιρεία μας ασχολείται με το σχεδιασμό του συστήματος της γείωσης, προστασίας από υπερτάσεις, εξίσωσης δυναμικού. Ασχολούμαστε με το κομμάτι των ειδικών των μετρήσεων σε διάφορα και εξειδικευμένα έργα. Ασχολούμαστε με το κομμάτι να μετρήσουμε την αντίσταση της γείωσης σε διάφορα και εξειδικευμένα έργα. Επίσης, έχουμε πιστοποιηθεί για το κομμάτι του ελέγχου στις μονάδες εντατικής θεραπείας και στα χειρουργεία στις νοσοκομιακές εγκαταστάσεις, στο κομμάτι των ελέγχων των συστημάτων επικοινωνιών, στο κομμάτι των εμφλέκτων, η πιστοποίηση μου ως πραγματογνώμονας των γερμανικών ασφαλιστικών εταιριών είναι στο κομμάτι του αλεξικέραυνου της γείωσης της προστασίας από υπερτάσεις σε έμφλεκτες περιοχές. Και γι' αυτό και βλέπετε εδώ κάποιες εγκαταστάσεις, οι οποίες έχουν να κάνουν με τα τετραλοειδή. Επίσης, έχουμε ασχοληθεί με τη μέτρηση σε αρκετούς σταθμούς και τον έλεγχο των συστημάτων της γείωσης της προστασίας από υπερτάσεις. Αυτή ήταν η εισαγωγή. Μιλήσουμε στη συνέχεια για το ποια είναι τα προβλήματα τα οποία και δημιουργούν οι αρμονικές. Και γενικώς ένα από τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν είναι ότι οι αρμονικές οδηγούν